Γεια σας, είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα μιλήσουμε για τις ημέρες, τους μήνες και τις εποχές. Η εβδομάδα έχει 7 μέρες. Η πρώτη μέρα της εβδομάδας είναι η Κυριακή, η δεύτερη μέρα της εβδομάδας είναι η Δευτέρα, η τρίτη μέρα της εβδομάδας είναι η Τρίτη, η τέταρτη μέρα της εβδομάδας είναι η Τετάρτη, η πέμπτη μέρα της εβδομάδας είναι η Πέμπτη, η έκτη μέρα της εβδομάδας είναι η Παρασκευή και η έβδομη μέρα της εβδομάδας είναι το Σάββατο. Ας περάσουμε τώρα στις εποχές. Οι εποχές είναι 4. Ας ξεκινήσουμε από το χειμώνα. Οι μήνες του χειμώνα είναι ο Δεκέμβριος, ο Ιανουάριος και ο Φεβρουάριος. Το χειμώνα έχει κρύο και χιονίζει. Η επόμενη εποχή είναι η Άνοιξη. Οι μήνες της Άνοιξης είναι ο Μάρτιος, ο Απρίλιος και ο Μάιος. Την Άνοιξη έχει καλό καιρό και ανθίζουν τα λουλούδια. Η επόμενη εποχή είναι το καλοκαίρι. Οι μήνες του καλοκαιριού είναι ο Ιούνιος, ο Ιούλιος και ο Αύγουστος. Το καλοκαίρι έχει ζέστη και πηγαίνουμε θάλασσα. Και τέλος έχουμε το φθινόπωρο. Οι μήνες του φθινοπόρου είναι ο Σεπτέμβριος, ο Οκτώβριος και ο Νοέμβριος. Το φθινόπωρο δεν έχει καλό καιρό και βρέχει. Αυτά για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Γεια σας!